επιστρέψουμε εδώ με τον κύριο Καραγεωργίου. Η αλήθεια είναι, κύριε Καραγεωργίου, ότι βιώνουμε δύσκολες οικονομικές συγκυρίες. Βεβαίως, εσείς με σθένος καταφέρνετε και διατηρήστε η πρώτη ελληνική επιχείρηση στον κλάδο σας, αλλά φαντάζομαι και με τις τελευταίες ανακατατάξεις που είχαμε και στον κλάδο των σούπερ μάρκετ θα έχετε πληγεί σημαντικά. Βέβαια, υπάρχουν δυσκολίες σε αυτή τη διαδρομή που είναι στο 45ο έτος της, 45 χρόνια είμαστε στην πρώτη γραμμή αυτής της ιστορίας, της ηρωικής ιστορίας. Υπήρξαν ηρωικά χρόνια, μετά μπήκαμε σε καλύτερα. Έχουμε φτάσει όμως σε μια κρίσιμη καμπή, όχι μόνο σαν εταιρεία, αλλά σαν χώρα. Η πατρίδα μας δοκιμάζεται. Αν περιοριστούμε στο θέμα της δικής μας αγοράς, είναι γνωστό σε όλους ότι υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες, όχι μόνο σαν αφορά την πτώση της αγοραστικής δύναμης των καταναλωτών, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί κλειδονισμοί όσον αφορά τα κεφάλαια τα οποία θα πρέπει να χρησιμοποιήσει κάθε επιχείρηση. Διευκρινίζω. Είναι γνωστό ότι οι εταιρείες που ασφαλίζουν τα εμπορεύματα στον κόσμο έχουν βγάλει από τις λίστες τους την χώρα μας, την Ελλάδα, για την ασφάλιση των εμπορευμάτων. Δεν ασφαλίζουν πλέον τα εμπορεύματα που κατευθύνονται στη χώρα μας. Έτσι λοιπόν οι επιχειρήσεις είναι υποχρεωμένες είτε να πληρώνουν ΕΚΑΣ, είτε σε ορισμένες περιπτώσεις και όχι λίγες, να προπληρώνουν τα εμπορεύματα, τα οποία τα περισσότερα είναι πρώτες ύλες για να κινήσουν τις βιομηχανίες και όλη την παραγωγική και διαδικασία. Και τα παίρνουν, αν δεν κάνω λάθος, και πολύ αργότερα. Δηλαδή, μπορεί να προπληρώσετε 2 μήνες νωρίτερα. Ναι, διορθώστε με, ασφαλώς, αν κάνω λάθος. Όχι. Και να πάρετε το εμπόρευμα 2 μήνες μετά. Δεν υπάρχουν πιστώσεις πλέον. Έτσι ακριβώς είναι. Αυτό, αν το συνδυάσετε και με την κατάσταση που βρίσκονται οι ελληνικές τράπεζες, γιατί δεν υπάρχουν πλέον διαθέσιμα, εάν δεν γίνει αυτή η περίφημη ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών, ώστε να πέσει κάποιο χρήμα ρευστό στην αγορά, να αρχίσει να κινείται η αγορά, δεν βλέπω από πού μπορούν οι εταιρείες να κινηθούν. Και προσέξτε, μιλάμε για έναν κλάδο ο οποίος βρίσκεται σε καλή θέση σε σχέση με άλλους κλάδους οι οποίοι κατέρευσαν. Γιατί είναι και το κόστος πολύ μικρότερο και είναι βασικά αγαθά πρώτης ανάγκης. Έτσι. Φτάνουμε λοιπόν, να ακούμε και με μελαγχολία, αν θέλετε, από πολλούς οικονομολόγους των παραθύρων, έτσι τους ονομάζω εγώ, ότι αφού πέφτουν οι μισθοί, γιατί δεν πέφτουν και οι τιμές. Αγνοούν ότι ο μισθός είναι ένα μικρό μέρος του κόστους κάθε προϊόντος. Όταν μια εταιρεία είναι ενεργοβόρα, ας πούμε, και έχει φύγει 60% το κόστος της ενέργειας, πώς μπορεί να μειώσει τα στοιχεία κόστους που κάνει το προϊόν να μπορεί να είναι. Και από την άλλη μεριά, να είναι φθηνό σε σχέση με το κόστος της εργασίας. Και από την άλλη μεριά, και μόνο η στρατιά των ανέργων που έχει δημιουργηθεί από εταιρείες οι οποίες κλείσανε, δείχνουν το ανελαστικό του θέματος του κόστους των προϊόντων. Μιας και αναφερθήκατε σε αυτό το κομμάτι, εσείς ως εταιρεία έχετε προχωρήσει σε απολύσεις, διότι σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς είναι αναγκαίο κακό. Όχι, δεν το έχουμε κάνει. Δεν το έχουμε κάνει, αλλά θα στεναχωρηθούμε, θα λυπηθούμε πολύ αν υποχρεωθούμε να το κάνουμε. Δεν νομίζω ότι είναι κανόνας αυτό που έχουμε κάνει εμείς και ίσως να μην είναι και σωστό, αν θέλετε. Αν μια εταιρεία πηγαίνει για κλείσιμο και πρέπει να κάνει μια ανασύνταξη του κόστους ώστε να μπορέσει να παραμείνει ζωντανή, δεν νομίζω ότι δεν πρέπει να κάνει τις σωστές κινήσεις. Αυτό όσον αφορά εμάς, όχι, δεν υπήρξε μείωση προσωπικού. Άλλωστε, στα οικονομικά στοιχεία εμείς κρατάμε το τζίρο μας. Είχαμε και μικρή αύξηση για τη χρονιά του 2011. Ήμασταν μειωμένοι κατά της στα κέρδη σε σχέση με το 2010. Και, εν πάση περιπτώσει, μπορούμε να ταινίζουμε με αισιοδοξία το εγγύς μέλλον. Το μείζον ερώτημα το οποίο τίθεται είναι αυτό που λέει ο τίτλος των εκπομπών τις οποίες κάνετε και πρέπει να σας συγχαρώ, γιατί το Minding Greece είναι το μείζον θέμα που πρέπει να απασχολεί την πατρίδα μας, είναι ότι τι θα γίνει με τη χώρα μας. Αύριο θα υπάρχει το εθνικό μας κόμμα. Και το πώς εμείς μπορούμε να στηρίξουμε την Ελλάδα, ακριβώς, οι Έλληνες πολίτες. Έτσι, διότι ακριβώς.
Σίγουρα οι πολιτικοί δείχνουν μία ανεπάρκεια, αλλά το θέμα είναι τι κάνουμε κι εμείς, όπως έχουμε πει, κατά μόνας, δηλαδή ως Έλληνες πολίτες, και πώς μπορούμε να στηρίξουμε τις ελληνικές επιχειρήσεις. Και με αφορμή αυτό, το SBC έχει ως θεματική σήμερα το Made in Greece, διότι οι ελληνικές επιχειρήσεις στηρίζουν και τους εργαζόμενους εδώ, προσφέρουν θέσεις εργασίας, και βεβαίως γιατί κάποιος να αγοράσει από τα ράφια του σούπερ μάρκετ ένα ξένο προϊόν που μπορεί να είναι αμφιβόλου προελεύσεως και ποιότητας και όχι ένα ελληνικό. Ακριβώς. Η προσπάθεια αυτή πρέπει να είναι πανελλαδική και θα επαναλάβω ότι σας συγχαίρω και γι' αυτό και για την προσπάθεια την οποία κάνετε. Αλλά και για έναν ακόμα, λόγο. Η επιχείρηση, κατά την άποψή μου, σε κάθε χώρα και στη δική μας χώρα, είναι ένα μικρό κύτταρο ανάπτυξης. Και για αυτούς που δουλεύουν σε αυτή και για τους περιφερειακούς, τις περιφερειακές δορυφορικές επιχειρήσεις, οι οποίες απασχολούνται λόγω αυτής, και όλοι αυτοί νέμονται μια προστιθέμενη αξία που, αν την προσθέσει κανείς στα κύτταρα των πολλών επιχειρήσεων, απαρτίζουν την υγιή οικονομία μιας μεγάλης κοινότητος, ενός νομού, μιας χώρας, μιας περιοχής ολόκληρης. Έτσι. Εδώ στην Ελλάδα αυτό το πράγμα έχει παραξηγηθεί, το κέρδος έχει δαιμονοποιηθεί. Δεν έχω ακούσει από κανέναν εκτός από το δικό σας μέσο, από το δικό σας κανάλι, να προβάλλει αυτή την πλευρά της επιχειρηματικότητας στην Ελλάδα και να δίνει τα εύγια, αν θέλετε, που οφείλονται στους ανθρώπους του καθημερινού μόχθου και της παραγωγής. Δεν ξέρω εάν αυτή η δαιμονοποίηση θα πρέπει να συνεχιστεί στη χώρα μας. Κατά την άποψή μου, όχι. Επειδή εσείς, κύριε Καραγεωργίου, έχετε αποδείξει στην πράξη ότι έχετε δημιουργήσει ένα ισχυρό brand name, το οποίο εξακολουθεί και υφίσταται και είναι πρώτο στις προτιμήσεις των Ελλήνων καταναλωτών, δίνοντας έτσι κάποιες συμβουλές για νέες επιχειρήσεις που θέλουν να ανοίξουν στην Ελλάδα από Έλληνες, τι θα πρέπει, ποια είναι τα βήματα που θα πρέπει να ακολουθήσουν προκειμένου να δημιουργηθεί ένα ισχυρό brand name και να προσελκύσει τους Έλληνες καταναλωτές, να διατηρήσουμε την ελληνικότητα των προϊόντων? Νομίζω ότι η συμβουλή είναι μία απλή, αλλά θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά δύσκολη, η οποία όμως, αν δεν τηρηθεί, δεν έχει καμία τύχη αυτός ο οποίος θα τη δοκιμάσει. Το προϊόν ή η υπηρεσία στην οποία θα προσφέρουν, όπου την προσφέρουν, πρέπει να ανταποκρίνει σε εκείνα τα οποία υπόσχεται. Πρέπει να είναι. Να είναι αντάξια των χρημάτων που θα ξοδέψει κάποιος για να τα προμηθευτεί. Ό,τι και αν είναι αυτό. Εάν αυτό δεν ισχύει, το προϊόν ή η υπηρεσία δεν έχει καμία τύχη. Η 3α κατάφερε αυτά τα 45 χρόνια και γι' αυτό, όπως σωστά λέτε, είναι όχι μόνο αναγνωρίσιμη, αλλά και κατέχει την πρώτη θέση. Κατάφερε να ανταποκρίνεται σε αυτά που υπόσχεται στον Έλληνα καταναλωτή και στην Ελληνίδα νοικοκυρά. Και ενισχύεται σημαντικά και τους Έλληνες παραγωγούς. Θα πρέπει να το επισημάνουμε αυτό, ότι υπάρχουν και μικρές ομάδες τις οποίες τις επιδοτείτε, αν θα μπορούσαμε να το πούμε έτσι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι βλέπουμε τους παραγωγούς να πηγαίνει στράφη παραγωγή πολλές φορές και να μην φτάνει στον τελικό καταναλωτή. Πριν όμως μου κάνετε και ένα σχόλιο πάνω σε αυτό, να δούμε τις σχετικές κάρτες που έχουμε ετοιμάσει για τα επενδυτικά πλάνα που έχει ακολουθήσει η εταιρεία σας, την επενδυτική στρατηγική, από το 2003 μέχρι και το 2013. Όπως λέμε, λοιπόν, επενδύεται συνεχώς στον εξυγχρονισμό των εγκαταστάσεων και τον πλήρη αυτοματισμό του μηχανολογικού εξοπλισμού. Και βεβαίως θα δούμε αναλυτικά. Βλέπουμε 1,5 εκατομμύριο ευρώ για το 2003-2004. Την επόμενη χρονιά, 2004-2005, ανέβηκε το ποσό της επένδυσης στα 2 εκατομμύρια ευρώ. Το ίδιο και για το διάστημα 2005-2006. Ενώ για τα έτη 2007 έως 2013, όχι 2011, είναι ένα μικρό λάθος που έχουμε κάνει, είναι στα 10,36 εκατομμύρια ευρώ. Βλέπουμε λοιπόν ότι το επενδυτικό σχέδιο αυξάνεται το ποσό που διαθέτεται αναχρονικό διάστημα. Είναι φυσικό να επενδύει κανείς συνεχώς, γιατί σε ό,τι και να κάνει, αν μένει στάσιμος, πήγαινε πίσω. Όσον αφορά αυτό που είπατε για τους Έλληνες παραγωγούς, που είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο για την ελληνική παραγωγή στα όσπρια, θα πρέπει να σημειώσω ότι επειδή τα όσπρια δεν υπήρχαν
σε οποιοδήποτε κατάλογο επιδοτήσεων, ουσιαστικά σταμάτησαν οι Έλληνες παραγωγοί να τα καλλιεργούν. Τώρα, μετά από αυτή την στάση, θα έλεγα, σε τέτοιου είδους καλλιέργειες στην Ελλάδα, δεν μπορεί κανείς να χειροκροτήσει τέτοιου είδους ενέργειες. Ολόκληρη η γεωργική παραγωγή στην Ελλάδα είχε αισθηθεί πάνω στο επίπεδο των επιδοτήσεων και αυτό έφερε την ουσιαστική καταστροφή της ελληνικής γεωργίας. Ένας αθρώικο δόμος. Τώρα ξαναρχίζει λοιπόν να ξανακαλλιεργείται η Ελλάδα με αγροτικά προϊόντα και εμείς από την πλευρά μας έχουμε αρχίσει και εφαρμόζουμε ένα σύστημα ολοκληρωμένης διαχείρισης και τα προϊόντα τα οποία βγαίνουν από αυτό το σύστημα της ολοκληρωμένης διαχείρισης ελέγχονται και πιστοποιούνται από τον Διεθνή Φορέα Πιστοποίησης, το Lloyd. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουμε βρει μεγάλες ομάδες ανανομούς παραγωγών, τους οποίους έχουμε εκπαιδεύσει, παρέχουμε σπόρους, παρέχουμε πρώτες ύλες, τους δείχνουμε πώς να καλλιεργούν με γεωπόνους και από εκεί και πέρα παίρνουμε σε προσυμφωνημένες τιμές την παραγωγή τους για να την προωθήσουμε στην αγορά με το σήμα Made in Greece. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ σημαντική ενέργεια της 3α για να αναπτυχθεί και η γεωργία όπως ήταν παλιά τον Οσπρίων, γιατί ξέρετε μέχρι το 1985, γιατί τα έχω ζήσει όλα αυτά, δεν υπήρχαν εισαγόμενα όσπρια, από το 1985 και μετά άρχισε. Άρα είχαμε τουλάχιστον σε αυτά τα θέματα. Και αυτό να το πούμε και αποδεικνωμένο και όλα στο σχετικό γράφημα που δείχνει και την εξέλιξη των πωλήσεων. Βλέπουμε λοιπόν από το 1990 μέχρι και το 2011 αυτό ακριβώς που λέτε, ότι ραγδαία αυξάνονται οι πωλήσεις και έχουμε μια διαφορετική διαχείριση του όλου συστήματος. Έτσι είναι ακριβώς. Έτσι είναι ακριβώς. Δεν ξέρω, κύριε Καραγεωργίου, αν θέλετε να προσθέσετε κάτι. Όχι, εύχομαι αυτή η καλλιέργεια και συνεργασία με τους Έλληνες παραγωγούς να συνεχίσει να ογκούται ώστε να υποκαταστήσουμε εισαγωγές, να καταναλώνουμε αυτά που παράγουμε. Ακριβώς. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για το χρόνο σας που διαθέσατε. Καλή συνέχεια στην ημέρα σας. Και βεβαίως να έχουμε κάθε φορά ευχάριστες ειδήσεις. Ευχαριστώ πολύ εγώ. Στηρίζουμε λοιπόν ελληνικά, περνάμε και στο επόμενο διαφημιστικό μας διάλειμμα.